εργαστήριο που έχει 3 τομείς. Είναι το εργαστήριο βιοχημίας, φυσιολογίας και διατροφής της άσκησης. Όπως καταλαβαίνετε, ασχολούμαστε με διάφορα θέματα που επίπτουν σε αυτούς τους 3 τομείς. Εδώ συγκεκριμένα θα σας εξηγήσω στο άλλο εργαστήριο με περισσότερες λεπτομέρειες τι σημαίνει. Απλά τώρα, επειδή αυτό έχει ξεκινήσει ήδη και γίνονται κάποια πειράματα. Στις ταχύτητες με τις οποίες κινείται το σώμα, πρέπει να καταγράψουμε και τις δυνάμεις που εφαρμόζονται και που γεράνε την κίνηση. Έτσι λοιπόν έχουμε και αυτές τις 2 συσκευές, μέσα εδώ σωματωμένες στο διάδρομο επιβάτησης, που λέγονται δυναμοδάποδα. Τα δυναμοδάποδα τι κάνουν? Είναι στην ουσία, φανταστείτε, μια ζυγαριά ακριβίας, η οποία καταγράφει δυνάμεις. Καταγράφει όμως όταν όχι εδώ. Ένα άλλο εργαστήριο είναι το εργαστήριο της εργοφυσιολογίας. Ουσιαστικά σε αυτό το εργαστήριο μελετούμε διάφορους δείκτες φυσικής απόδοσης και γενικότερα τη φυσική κατάσταση ενός ατόμου, είτε είναι αθλητής είτε όχι. Έτσι. Και όταν λέμε φυσική κατάσταση, πιθανώς να γνωρίζετε ήδη ότι εννοούμε διάφορες φυσικές ικανότητες, όπως είναι η δύναμη, η αντοχή, η εμπειρησία, η αρκτική ικανότητα και ούτω καθεξής. Έτσι. Βλέπετε, οπότε παιδιά συνεχίζουμε, βλέπουμε εδώ τα κύκλο-εργόμετρα. Με τον ίδιο τρόπο είναι και αυτά μέρος του εξοπλισμού ενός εργαστηρίου φυσιολογίας. Θα μου πει κανείς. Γιατί ο χορηγός του Σταυρίου που έδωσε πολλά χρήματα ήταν μια άλλη διαστραστική εταιρεία. Μας το παρουσιάζει λοιπόν και θα δούμε και τις λειτουργίες μιας εγκατάστασης. Αυτό είναι το κείμενο. 2005 κλείστηκε, 71.000 Ελβετία αρχιτέκτονας, ηλική. Αυτό πήρε δάνειο η Μάλη Ρέβερνα. Την τεχνική της αυτομιλίας, εσείς δύο που είπατε ότι μπορεί να ξέρετε από κλινική ψυχολογία. Λοιπόν, η αυτομιλία είναι αυτό που καταλαβαίνετε από τη λέξη. Είναι η ομιλία στην ουσία με τον εαυτό μας. Οι αθλητές συνηθίζουν να χρησιμοποιούν αυτή την τεχνική για να αυτοσυγκεντρωθούν, να αυξήσουν την απόδοσή τους, χρησιμοποιώντας λέξεις οι οποίες τους βοηθούν να κινητοποιούνται και να καταφέρουν το στόχο τους. Η αυτομιλία χρησιμοποιείται συνήθως σε περιπτώσεις αθλημάτων τα οποία... Σίγουρα. Ναι. Έτσι, πηγαίνοντας στον πρώτο αθλητισμό, θα έχετε ακούσει ότι κάποιοι παίκτες περάσανε τα εργομετρικά και είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Θα σας πω ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα για κάποιον ποδοσφαιριστή. Δηλαδή, έκανε μια που σίγουρα το ποδόσφαιρο είναι μέσα στη ζωή μας, όλοι το βλέπουμε, φαντάζομαι και οι κοπέλες, φαντάζομαι και αναγκαστικά λόγω των ανδρών τους και οι συνοδοί σας, έτσι. Είδαμε ότι αυτός ο παίκτης είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Άρα μπορεί να κάνει μία μεταγραφή. Πράγματι, παιδιά, εδώ έχουν περάσει πάρα πολλοί παίκτες, τους οποίους τους στείλαν οι ομάδες, να τους ελέγξουμε εμείς πρώτα, να δούμε τι κατάσταση είναι και μετά να τους στείλουμε πίσω τα αποτελέσματα για να διαγνώσουν, να δουν και οι ίδιοι οι προπονητές τους εκεί που. Εντάξει. Όσον αφορά την αντοχή, όσον αφορά τη δύναμη, την ταχύτητα, την επιλεκτική δύναμη, την ελαστικότητα, την αλτικότητα, να σας το πω έτσι με απλά λόγια, την ευληγησία τους. Έτσι. Έχουμε επίσης μηχανήματα τα οποία μπορούν να δουν κατά πόσο, όπως είναι το Cybex, το οποίο μπορούν να δουν κατά πόσο εμείς, εντάξει, των ποδιών μας είναι σε τέτοια κατάσταση για να μην δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα. Να προβλέψουμε δηλαδή πιθανόν έναν τραυματισμό ή να δούμε κάτι το οποίο θέλουμε να βελτιώσουμε για να αυξηθεί η εμπειρία στο eBay.
βάλετε Arduino, θα δείτε πολλά πράγματα. Και είναι πολύ ενδιαφέρον για όλους όσους ενδιαφέρονται να ασχοληθούν με ρομποτική, με ηλεκτρονική και με προγραμματισμό. Πολύ ενδιαφέρον το Arduino. Κυρίως αυτό τώρα το έχουμε σε επίπεδο μεταπτυχιακό. Αλλά χρησιμοποιείται πάρα πολύ και στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα. Να φανταστείτε ότι πολλά σχολεία στην Ελλάδα παίρνουν μέρος, ειδικά τα ΚΑΙΠΑΛ, σε διαγωνισμούς και έχουν πάρει και γραφεία σε παγκόσμιο επίπεδο με χρήση του Arduino. Τώρα, θα σας δείξω ένα βιντεάκι μικρό. Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Θα παρακολουθήσετε μια σύντομη παρουσίαση του εργαστηρίου. Αποστολή του εργαστηρίου είναι το να παρέχει το κατάλληλο ακαδημαϊκό περιβάλλον για την κάλυψη διδακτικών και ερευνητικών αναγκών του ΤΕΦΑ σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο, στο γνωστικό αντικείμενο της πληροφορικής και των εφαρμογών της στην εκπαίδευση και τη φυσική αγωγή. Οι διδακτικές δραστηριότητες του εργαστηρίου περιλαμβάνουν τη διδασκαλία προπτυχιακών και μεταπτυχιακών μαθημάτων πληροφορικής στην ελληνική και την αγγλική γλώσσα. Μια πλατφόρμα και δεύτερη πλατφόρμα που χρησιμοποιούμε κυρίως για online διαλέξεις, για online meeting και για online μαθήματα. Αυτή την έχουμε για όχι online, αλλά για περασμένα ήδη μαθήματα. Τώρα, θέλω να πάτε, να πω και εγώ λίγο, και εκεί θα συνδεθείτε, πατήστε εκεί που είναι η διδασκαλία της καλωσφαίρησης, που είναι ένα μάθημα, και κατόπιν θα κάνετε σύνδεση ως επισκέπτης. Πατήστε το κουμπί που λέει σύνδεση ως επισκέπτης. Σαν password που ζητάει, γράψτε σας παρακαλώ λίγο αυτό εδώ, θα στείλω στο γυναίκα, αυτό που λέει μπάσκετ επί της 109. Μπάσκετ επί της 109. Και πατήστε εγγραφή στο μάθημα. Θα μας δοθεί τώρα η ευκαιρία να παρουσιάσουμε βραχίδια το έργο του και την αποστολή. Λοιπόν, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας ιδρύθηκε το 1984. Η έδρα της διοίκησης και η πλεισμονή των τμήματων και σχολών βρίσκονται στο Βόλο. Υπάρχουν άλλες 3 πόλεις που φιλοξενούν τμήματα, σχολές, όπως το τμήμα Ιατρικής και Βιοτεχνολογίας στη Λάρισα, το τμήμα Κτηνιατρικής στην Καρδίτσα, το τμήμα Τεφάτε Κάλο στα Τρίκαλα. Έχει περίπου 12.000 φοιτητές και φοιτήτριες. Εδώ βλέπουμε τον κτηριακό εξοπλισμό στις 4 πόλεις της Θεσσαλίας. Βλέπετε τη διοίκηση πάνω αριστερά με τον ξεχωριστό αισθητικά φόλο. Στη μέση περίπου είναι το Τεφάτε Κάλο. Κάτω αριστερά η κεντρική βιβλιοθήκη στο Βόλο. Πάνω δεξιά η κτηνιατρική στην Καρδίτσα και κάτω δεξιά, όπως βλέπετε, είναι το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο στη Λάρισα. Και όλα αυτά γύρω από το βουνό των Κεντάβρων, όπου βλέπουμε το μοναδικό τοπίο που συνδυάζει όλα τα στοιχεία που συγκινούν αισθητικά.